Δυστυχώς η εικόνα της χώρας μας δεν είναι η καλύτερη. Και πράγματι πρέπει να την αλλάξουμε. Πρέπει να την αλλάξουμε ριζικά. Υπάρχουν μια σειρά προγράμματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα οποία πρέπει να αξιοποιήσουμε και εμείς ως Ευρωβουλευτές, όταν πάμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, πρέπει να κοιτάξουμε να διαδώσουμε αυτά τα προγράμματα, να τα αναπτύξουμε, να τα διευρύνουμε και βεβαίως να τα κάνουμε γνωστά στην Ελλάδα. Υπάρχουν προγράμματα και για τη χρήση των τεχνολογιών και για την ανάπτυξη νέων τεχνολογιών. Βεβαίως το άλλο θέμα είναι ότι αυτή η εικόνα δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, αλλά αφορά και τις φτωχές χώρες του Νότου, οι οποίες έχουν χτυπηθεί από την οικονομική κρίση με αποτέλεσμα να έχουν περικοπές στις δαπάνες για την παιδεία, για την έρευνα και να έχουν παρόμοια, να παρουσιάζουν παρόμοια εικόνα. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο πρέπει να αλλάξουμε και τις πολιτικές που έχουν επιβληθεί, τις οικονομικές και κοινωνικές πολιτικές που έχουν επιβληθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να υπάρξει μια καινούρια πολιτική, η οποία να δίνει έμφαση στις περιοχές οι οποίες είναι υπανάπτυκτες, έτσι ώστε να μπορέσουν να αναπτυχθούν και να έρθουν στα ίσα με τις αναπτυγμένες περιοχές. Μόνο έτσι μπορεί να κρατηθεί η Ευρώπη ενιαία. Και μόνο έτσι η δική μας γνώση με την τεχνολογία και η δική μας ενασχόληση με την τεχνολογία πρέπει να γίνει καλύτερη και μπορεί να γίνει καλύτερη.